Χριστίνα, φεύγω κι εγώ. Καλέ, Τόλκα. Σπίτι πας. Πού αλλού? Έλεγα μου πως πήγαινες από το ταβερνάκι του Κυριλιά. Παράει, την έκοψα την ταβέρνα. Έχει φτάσει η χοληστερίνη μου. Περαστικά. Τι περαστικά, αυτά περνάνε μια και καλή. Γεράματα, Χριστίνα. Άντε, εμείς σε κρατάω, καληνύχτα. Εσύ από Τριγλυκερίδια, πώς πας? Δόξα σου, Θεός. Άντε, καλό δρόμο τώρα. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Χριστίνα. Ποιος είναι? Χριστίνα. Αντώνη. Αντώνη. Φαγητό σου είναι στο φούρνο. Δεν θα φάω, έχω το στομάχι μου, πάω κατευθείαν για ύπνο. Καληνύχτα. Καληνύχτα, Χριστίνα. Παναγιά μου! Η Χριστίνα φώναξε. Με κοίταξε και φιλιουρλιάζοντα. Δεν μπορεί, κάτι θα της είπατε. Κι δεν έκανε κακομοίρα. Για να πάω να δω. Θεέ μου, πάει τρελάθηκα, δεν είμαι καλά. Ποιος είναι? Εγώ είμαι, καλή να πω. Ποια είσαι εσύ? Ποια νάμε εγώ, Χριστίνα. Χριστίνα, είσαι καλά? Γιατί δεν είμαι καλά? Γιατί δεν μου άνοιξε αμέσως? Με τόσο που γίνονται τις μέρες μας, καταλαβαίνεις, παίρνω κάποιες προφυλάξεις. Δεν θα φας? Όχι, είμαι πολύ κουρασμένη, θα πέσω για ύπνο. Καλά. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Και συνεχίζουμε το πρόγραμμά μας με τραγούδια του Αντώνη Καλούδη από τον τελευταίο του δίσκο με γενικό τίτλο «Για τη Χριστίνα». Χριστέ μου! Καλά, ε. Φτώμα είμαι, δεν νιώθω το κορμί μου. Κι εγώ, κι εγώ. Πολύ δουλειά έπεισε σήμερα, ε. Μάλιστα, κι εγώ. Τους άλλους ρεμπεσχέδες κάτω στην αποθήκη και κάθονται. Αυτοί, τι λουφάρουνε κανονικά, αγόρι. Αλλά εγώ φταίω. Έπρεπε να ανέβω πάνω στη Χριστίνα και να τα πω όλα. Αλλά τι να κάνεις που κολώνω. Γιατί κολώνεις? Καλά, δεν ξέρεις. Η Χριστίνα δεν μιλιέται. Από πότε? Είναι τώρα 2 εβδομάδες. Πάει να της μιλήσεις και ή που σε κοιτάει σαν χαμένη ή που αρχίζει και ουρλιάζει. Σοβαρά? Άλλος άνθρωπος σου λέω. Τι λέει ρε Μανώλη. Και ξέρεις ποιος φταίει? Εσύ φταίς γι' αυτό. Εγώ φταίω? Τι φταίω εγώ, ρε? Έλα ρε Αντώνη τώρα. Το κοροϊδό κάνεις. Όλοι το ξέρουμε ότι η Χριστίνα σε ήθελε. Όλοι ξέρετε ότι η Χριστίνα με ήθελε. Τι λες ρε, τι με ήθελε? Καλά, δεν σε ήθελε για γαμπρό της. Α, για γαμπρό της. Γιατί άλλο να σε ήθελε, ρε Αντώνη, ε? Για κουνιάδο της. Τέλος πάντων, σημασία έχει ότι η Χριστίνα στεναχωριέται από τότε που χάλασε η σχέση σου με την Τωρίτα. Βέβαια, αυτό είναι που την τρώει. Πρέπει να πάει να τη δεις όμως, ε. Έχει καταρρεύσει η γυναίκα. Πάει, Σάσα μου, τη χάνεις την κολλητή σου, φιλενάδα. Τι χαρούλα, γιατί τι έπαθε? Ποια χαρούλα, Μαρία, εγώ είμαι η κολλητή σου, φιλενάδα. Αχ, ναι, παρντών, τι έλεγες, σε χάνω. Δεν αντέχω, Σάσα μου, τον βλέπω παντού, ακούω συνέχεια τη φωνή του. Σε όλα υπάρχει και πλανιέται, δεν ξεχνιέται, δεν ξεχνιέται. Ναι, ναι, ανοίγω το ραδιόφωνο, τον ακούω να τραγουδάει. Ανοίγω την εφημερίδα, βλέπω τη φάτσα του. Κάνω να δω τηλεόραση το μήλον της έρθειας του Φερρυπίν, λάθος πάλι μπροστά μου. Για όλα τα άλλα εντάξει, αλλά ο Παύλος Τσίμας εδώ που τα λέμε του φέρνει λιγάκι. Καλά, ο Παύλος Τσίμας, είναι τάσα ράγιου. Θα το βλέπεις και σε αυτήν, τότε είναι σοβαρή κατάσταση. Νομίζω τρελάθηκα. Όχι, αγάπη μου, όχι. Ποιος το είπε αυτό να του βάλω πιπέρι? Όχι, όχι, νομίζω τρελάθηκα. Αν χαθούν οι παλιά άνθρωποι, ακούσαν και τρελάθηκες, απλώς σου κλεσκάρει λίγο. Μου κλεσκάρει. Λιγάκι, όσο πατάει γάτα. Τι να κάνω, Σάσα μου, βοήθησε με. Αχ, μωρέ αγαπούλα μου, μωρούλη μου χρυσό. Γιατί δεν πας σε ένα ψυχολόγο? Α, νομίζω τρελάθηκα. Όχι, μωρό μου. Τότε γιατί μου λες να πάω σε ψυχολόγο? Πού θες να σου πάω να πας, χωριλά? Για κρίση, είναι εδώ που περάσει, πού θα πάει. Θα τον ξεχάσω τον Αντώνη. Μέχρι να τον ξεχάσει θα σου έχουν περάσει ζουρλομανδία. Τόσο σοβαρά είμαι.
Άκουσέ με που σου λέω. Πήγαινε σε έναν ψυχολόγο. Είναι πολύ ίν, άλλωστε. Δεν με ενδιαφέρει. Εγώ με ψυχολόγους δεν πλάκω. Πρέπει να σου πω ότι πάρα πολλές γνωστές μας που έχουν προβλήματα πηγαίνουν σε ψυχολόγο. Και η Μαρκοπούλου που την παράτησε ο άντρας της για έναν πυροσβέστη. Και η Δελή Γιώργη που της έφυγε η Φιλιππινέζα. Δεν με ενδιαφέρει τι κάνουν αυτές. Α, το άλλο δεν σου το είπα. Και η Καρανάσιο πηγαίνει σε ψυχολόγο. Έχει προβλήματα η Καρανάσιο. Όχι, γουστάρει τον ψυχολόγο. Παυλόπουλος με το όνομα. Να το έγινε το χέρι το όνομά του κ. Παυλόπουλος, αλλά μακριά από μένα. Εγώ πάντως. Θα σου αφήσω την κάρτα του. Πολύ κακός μου την αφήνεις την κάρτα. Του είπα, ο κύριος Παυλόπουλος μου είναι εντελώς αχρίαστος. Πίσω μου σ' έχω σαν κανένα. Never seen you shine so bright. Mm-hmm. Never seen so many men ask you if you wanted to dance. They're looking for a little romance. Given half a chance. Ναι, μπορώ να κλείσω ένα ραντεβού με τον γιατρό, παρακαλώ. Όχι, όχι, για μένα, για μια εξαδέλφη μου. Ναι, ναι, περιμένω. Καλημέρα, κυρία Μαρκάτου. Καλημέρα. Α, καλημέρα σας. Καλημέρα. Περάστε. Καθίστε. Καταρχήν θέλω να σας ξεκαθαρίσω ότι εγώ δεν είμαι τρελή. Μα προς Θεού, ποιος είπε τέτοιο πράγμα? Όχι, σας το λέω γιατί καλοί λογαριασμοί. Ναι, ναι, το ξέρω, να και εσείς ξέρετε. Επίσης, θέλω να σας πω ότι εδώ είμαι μόνο και μόνο γιατί επέμενε η φίλη μου η Σάσα. Και πολύ καλά έκανε. Κύριο, είτε πολύ καλά έκανε. Τίποτα, θέλω να πω ότι στις ημέρες μας όλοι έχουμε ανάγκη από κάποιον ειδικό. Άμα εσείς έχετε ανάγκη από ειδικό, να πάτε σας κοιτάξει. Εγώ δεν έχω απολύτως τίποτα. Δεν αντιλέγω. Καθίστε. Μα καθίστε. Ωραία. Να σας προσφέρω κάτι, ένα ρόφημα ίσως. Τι θα μου ρίξετε μέσα? Α, σας παρακαλώ, κυρία Μαρκάτου. Όχι, ξέρω πολύ καλά ότι στη ζούλα θέλετε να με ποτίσετε υπνοστοντών. Μα τι μου λέτε τώρα? Ξέρω πολύ καλά τι λέω. Λοιπόν. Αυτά. Είσαστε παντρεμένοι? Γιατί ρωτάτε, έχετε υπόψη να μου κάνετε κανένα προξενιό? Όχι. Απλώς ρωτάω έτσι για να γνωριστούμε καλύτερα. Είμαι χείρα από δεκαετίας. Αχα. Τι εννοείται, αχα? Τίποτα, απλώς. Όχι, κάτι εννοείται. Κάποιο συμπέρασμα βγάλατε από αυτό που σας είπα και είπατε. Τίποτα, απολύτως σας λέω. Ξέρω τι σκεφτόσαστε από μέσα σας. Τον ξέκανα τον άνθρωπο καλά-καλά και τώρα ζει τη ζωούλα τη. Μήπως να καθίσουμε σε αυτή την πολυθρόνα να είμαστε λίγο πιο αναπαυτικά? Όχι, μια χαρά είμαι αυτό που είμαι. Ναι, αλλά και είναι πιο ξεκούραστα. Και σας είπα ότι είμαι κουρασμένη. Ω, δεν είπα ότι είστε κουρασμένη. Ακούστε όμως, θα είναι ένας... Κοιτάξτε, ξέρω πάρα πολύ καλά ότι σε αυτή την πολυθρόνα κάνω την τρελή. Σας παρακαλώ, ηρεμήστε. Είμαι πάρα πολύ ήρεμη. Ναι. Εγώ είμαι. Α, καλημέρα, τι μου κάνετε? Δώσ' μου την ύφη μου. Δεν είναι εδώ. Πού είναι? Δεν ξέρω, έφυγε πριν μια ώρα, έχει ένα ραντεβού. Ραντεβού? Τι ραντεβού? Πού να ξέρω εγώ, καλέ. Να ξεραθείς. Τι σε έχω εκεί μέσα, επειδή είσαι όμορφη? Έτσι νόμιζα. Έχει αφήσει την ατζέντα της στο γραφείο? Ξέρω εγώ, μου φαίνεται. Τσακίσου να δεις τι ραντεβού έχει σημειωμένα. Ναι, μάλιστα. Μισό λεπτό, περιμένετε. Γρήγορα! Παίρνω από ψηφιακό. Ασπατσία, τρέξε! Τι είναι, καλέ? Την τσακώσαμε τη σιγανό παπαδιά. Τη Χριστίνα. Λείπει σε ραντεβού μυστηριώδες. Τι άλλο θα ακούσω? Εντάξει, την έφερα την ατζέντα. Για δες τι έχει σημειώσει για σήμερα. Έχει σημειώσει 1:20 ρουκ ζουκ. Προχώρα. 7:10 ρίσκο. Παρακάτω.
11 και 5, επάγγελμα ρεπόρτερ. Το πρόγραμμα του Μέγα, μωρή μου, διαβάζεις. Αφού αυτά γράφει, τι φταίω εγώ. Α, ένα καθίς. Κάνω την ώρα μου μαζί σου. Α, μισό λεπτό, περιμένετε. Κάτι άλλο βλέπω εδώ σημειωμένο. Για λέγε. Λοιπόν, έχει για σήμερα το πρωί σημειωμένο 12:30 Παυλόπουλος. Παυλόπουλος. Μάλιστα, Παυλόπουλος Ανδρέας, Καρνεάδου 22. Καλά. Για πήγαινε να δουλέψεις και λίγο. Για φέρε τον τηλεφωνικό κατάλογο. Το πει. Παντρεύτηκες λοιπόν, μικρή. Τι να έκανα, μου τον δώσανε, τον πήρα. Επομένως δεν ήταν έρωτας. Καλά, ποιος έρωτας. Σαν πρόβατον επισφαγή με πήγαν. Αλλά σιγά σιγά με τα χρόνια τι να κάνω. Τον αγάπησα τον Περικλή. Δεν μου λες, ο γάμος έγινε αμέσως. Όχι, έπρεπε να περάσω πρώτα από την έγκριση της μάνας του. Α, δεν σε ήξερε. Όχι, κανόνισε ο Περικλής να βρεθούμε μόνες μας ένα πρωί στο σπίτι τους. Και δεν μου λες, πώς ήταν αυτή η πρώτη σας συνάντηση. Η πρώτη μας συνάντηση. Εσύ λοιπόν είσαι η Χριστίνα. Μάλιστα, εγώ. Κάθισε. Ευχαριστώ. Έτσι όπως σε περιέγραφε ο γιος μου, αλλιώς είχα φανταστεί. Πώς με είχατε φανταστεί, με τρία μάτια και ένα πόδι? Είσαι και γιος σου. Από πού κατάγεσαι? Από την Αθήνα. Από την Αθήνα λέει ότι είναι και η πλήσταρα μας που έχει γεννηθεί στο Προυσό της Βρετανίας. Εγώ έχω γεννηθεί στην Αθήνα. Η δική σου από πού είναι? Ο πατέρας μου είναι από την Κρυάβρηση Ολύμπου. Ουνίσιος. Τι του ήρθε και παράτησε τον Μαντρί και κατέβηκε στην πρωτεύουσα? Ήρθε να συναντήσει κάτι συγχωριανός του που εντωμεταξύ είχαν γίνει εργοστασιάρχες. Καλά το είπα εγώ ότι σε τσαούσα. Η μάνα σου από πού είναι? Από την Άνδρο. Η Άνδρος είναι ωραίο νησί. Βγάζει καλές παραδουλεύτρες γεροδεμένες. Πολύ γεροδεμένες. Ο Θεός να σε φιλάει να μη σε πλακώσει το ξύλο Ανδριώτησα. Εμένα? Γενικά μιλάω. Η μάνα λοιπόν νησιώτησα. Μα εκείνη πάλι περάτησε την ψαρότρατα. Σμίξανε λοιπόν Όλυμπος με την Άνδρο και βγάλανε εσένα. Ολόκληρη. Σχολείο έχεις πάει? Έχω τελειώσει την παιδαγωγική ακαδημία, αν ξέρετε τι είναι. Δασκαλίτσα λοιπόν. Εμείς πάλι έχουμε εργοστάσιο. Να το χαιράσεστε, καλή πρόοδο του εύχομαι. Τι σου βρήκε, ήθελα να ξέρω. Είπατε κάτι, ναι. Όχι, κάτι δικό μου. Με αντιπάθησε και την αντιπάθησε από την πρώτη στιγμή που ειδωθήκαμε. Ναι, αλλά σε δέχτηκε για νύφη της. Για να μην κακοκαρδίσει το γιώκα της. Και τα έφερε έτσι τύχη που τώρα πια ζείτε μαζί. Τύχη το λέτε εσείς αυτό? Καλή εδώ, Παυλόπουλε, είναι χιλιάδες. Παυλόπουλος Ανδρέας, κοίτα εσύ, Καρνεάδου 22. Αχ, θα σκάσονται, μάθω σε τι ραντεβού πήγε. Τώρα θα βγουν όλα στη φόρα. Αγαπάει ο Θεός τον κλέφτη, αλλά αγαπάει και τον νοικοκύρη. Να το! Παυλόπουλος, πώς τον είπατε? Ανδρέας. Παυλόπουλος Ανδρέας, Καρνεάδου 22. Δόξα τω Θεώ. Τι δουλειά κάνει? Παναγία μου! Τι είναι, σωματέμπορος? Γιατί αν ήταν σωματέμπορος εδώ μέσα, το έγραφε. Λέγε, τι δουλειά κάνει? Ψυχολόγος, ψυχοθεραπευτής. Αμάν. Δόκτωρ Πανεπιστημίου Νέας Υόρκης. Φτάνει! Αρκετά! Δέχεται κατόπιν ραντεβού. Σκάσε πια να σκεφτώ! Μα τι το θέλει τον ψυχολόγο η Χριστίνα? Να τις κάνει δεκαπάζ. Εσύ τι λες να τον θέλει? Δηλαδή? Όπως το περίμενα. Της έστριψε. Λέτε να είναι σοβαρά? Λολάθηκε η δύστυχη. Με έλεγα, αλλά... Φαινότανε τώρα τελευταία, δεν ήταν η Χριστίνα που ήξερα. Ναι, ναι. Τώρα που μου το λέτε, κάτι είχα διακρίνει και εγώ στο βλέμμα της. Πρέπει να λάβω τα μέτρα μου. Κινδυνεύει το εργοστάσιο μου. Ποιο εργοστάσιο, καλέ? Εμείς εδώ μέσα κινδυνεύουμε. Μια σχιζοφρενής ανάμεσά μας. Λοιπόν, πώς τα πάτε με τον Παυλόπουλο? Πώς θα τα πάμε, καλά. Για πες, πώς εξετάζει? Καταρχήν δεν εξετάζει διότι δεν είμαι άρρωστη. Απλώς κουβεντιάζουμε. Ξαπλώνω σε μια πολυθρόνα. Τι μένει? Σκάσε με, πια ιατρείο είναι. Ναι, αλλά ιατρείο με όλα τα κομφόρ. Πας στον οδοντίατρο, σου βάλει ένα φακό στο στόμα, σε βάζει και φτύνεις καθόλου γκλάμου. Αχ, και ένα ωραίο, μιλάς, ξαλαφρώνει. Έχεις έναν άντρα δίπλα σου. Αχ, τίποτα, τίποτα. Πρέπει να αποκτήσω ψυχολογικά προβλήματα. Απόψε ό,τι θες, εγώ πρέπει να φύγω τώρα. Πάλι ραντεβού έχετε? Ναι, εγώ.
Του είπα ότι δεν ανάγκη, αλλά αυτός επέμενε εκεί. Σκέψου την τρέλα διέγνωσε ο άνθρωπος. Καλή εδώ, Παυλοπουλή, είναι χιλιάδες. Παυλόπουλος Ανδρέας, κοίτα εσύ, Καρνεάδου 22. Αχ, θα σκάσω, δεν μάθω σε τι ραντεβού πήγε. Τώρα θα βγουν όλα στη φόρα. Αγαπάει ο Θεός τον κλέφτη, αλλά αγαπάει και τον νοικοκύρη. Να το! Παυλόπουλος, πώς τον είπατε? Ανδρέας. Παυλόπουλος Ανδρέας, Καρνεάδου 22. Δόξα τω Θεώ, τι δουλειά κάνει? Παναγία μου! Τι είναι, σωματέμπορος? Γιατί αν ήταν σωματέμπορος εδώ μέσα, το έγραφε. Τι λέγει, τι δουλειά κάνει? Ψυχολόγος, ψυχοθεραπευτής. Αμάν! Δόκτωρ Πανεπιστημίου Νέας Υόρκης. Φτάνει! Αρκετά! Δέχεται κατόπιν ραντεβού. Σκάσε πια να σκεφτώ! Μα τι το θέλει τον ψυχολόγο η Χριστίνα? Να τη κάνει δεκαπάζ. Εσύ τι λες να τον θέλει? Δηλαδή? Όπως το περίμενα. Τη έστριψε. Λέτε να είναι σοβαρά? Λολάθηκε η δύστυχη. Με έλεγα, αλλά... Φαινότανε τώρα τελευταία, δεν ήταν η Χριστίνα που ήξερα. Ναι, ναι. Τώρα που μου το λέτε, κάτι είχα διακρίνει κι εγώ στο βλέμμα της. Πρέπει να λάβω τα μέτρα μου. Κινδυνεύει το εργοστάσιο μου. Ποιο εργοστάσιο, καλέ? Εμείς εδώ μέσα κινδυνεύουμε. Μια σχιζοφρενής ανάμεσά μας. Λοιπόν, πώς τα πάτε με τον Παυλόπουλο? Πώς θα τα πάμε, καλά. Για πες, πώς εξετάζει? Καταρχήν δεν εξετάζει διότι δεν είμαι άρρωστη. Απλώς κουβεντιάζουμε. Ξαπλώνω σε μια πολυθρόνα. Τι μένει? Σκάσε με ρυπιά, ιατρείο είναι. Ναι, αλλά ιατρείο με όλα τα κομφόρ. Πας στον οδοντίατρο, σου χώνει ένα φακό στο στόμα, σε βάζει και φτύνει καθόλου γκλάμου. Αχ, και ένα ωραίο, μιλάς, ξαλαφρώνει. Έχεις έναν άντρα δίπλα σου. Αχ, τίποτα, τίποτα. Πρέπει να αποκτήσω ψυχολογικά προβλήματα. Απόψε ό,τι θες, εγώ πρέπει να φύγω τώρα. Πάλι ραντεβού έχετε? Ναι, εγώ του είπα ότι δεν ανάγκη, αλλά αυτός επέμενε εκεί. Σκέψου την τρέλα διέγνωσε ο άνθρωπος. Τώρα θέλω να ηρεμήσεις και να σκεφτείς την πιο δυσάρεστη στιγμή της ζωής σου. Την πιο δυσάρεστη. Τη στιγμή εκείνη που τη σκέφτεσαι και σου ανεβαίνει ένας κόμπος στο λαιμό. Θέλεις να κλάψεις. Κατάλαβα. Τι βλέπεις? Πες αυτό που σκέφτεσαι. Και να σκέφτομαι. Σκέφτομαι μήπως δεν ήταν σμήρα μας τελικά. Θες να χωρίσουμε? Ναι. Εντάξει. Αλλά αυτό σε κάνει ευτυχισμένη. Γιατί εγώ τουλάχιστον αυτό θέλω. Εσύ να περνάς καλά. Αντώνη, προσπέσαμε, καταλάβεις. Εγώ δεν ήμουν έτσι μαθημένη. Εγώ... Αντώνη! Αντώνη! Τι έκανα, η τρελή! Για πες μου τι βλέπεις. Βλέπω επέλεση τραγική κατάσταση. Καταλαβαίνω πόσο δύσκολο σου είναι να θυμηθείς αυτές τις στιγμές. Δεν υποφέρω πάρα πολύ, υποφέρω. Είναι σκληρή η στιγμή του χωρισμού. Αντίτε, λέει. Γιατί ξέρετε σε τι αναφέρομαι? Υποθέτω στο θάνατο του άντρα σου. Α, ναι, ναι, σε αυτό βέβαια, σε αυτό αναφέρομαι. Σε τι άλλο, βλέπεις? Βλέπω κόσμο, πάρα πολύ κόσμο. Πάρα πολύ κόσμο την ώρα που πεθαίνει. Όχι, στην κηδεία, το πιάσε από πάρα κάτω, εγώ στον καφέ. Άσε, δεν θέλω να μου φορτιστείς άλλο συναισθηματικά. Α, προσπάθησε τώρα να μου θυμηθείς έτσι κάτι πιο θετικό, κάτι πιο ευχάριστο. Ευχάριστο. Ας πούμε, την πιο ευτυχισμένη στιγμή της ζωής σου. Αυτή που τη θυμάσαι και νιώθεις ένα ρίγος από ευτυχία. Ρίγος από ευτυχία. Γιατί δεν χαίρεσαι τις λίγες στιγμές που είμαστε μαζί? Γιατί είναι λίγες. Τι πράγμα? Δεν μπορώ να χαρώ τίποτα πια. Έλα, ηρέμησε, αγάπη μου. Πώς με είπες? Αγάπη μου. Θες να το ξαναπώ? Όχι, ποτέ! Λέξω. Να σου πω. Δεν το λες άλλη μια φορά ακόμα. Την προφορά θέλω να ακούσω, όχι. Αγάπη μου. Τώρα καταλαβαίνω τη Μαρινέλα που λέει θέλω να τα ακούω, να τα ακούω, να το λες. Αγάπη μου, αγάπη μου, αγάπη μου, αγάπη μου, αγάπη μου! Κατάλαβες πως έχουν τα πράγματα? Μορτή μου λες, Παναθεμάσαι. Όπως τα ακούω, Σόφη μου, ψυχοπαθείς για τα κάγκελα. Έλα, Χριστέ μου. Έχουν πέσει επάνω τις επιστήμονες από την Αμερική. Αλλά... πού? Ποιος να το περίμενε? Στα καλά του καθουμένου. Πρόσεχε, μωρέ Ασπασία μου, και εσύ πρόσεχε λίγο. Τι να σου πω, Σόφη μου, τρέμει το φιλοκάρδι μου. Σε νιώθω καλέ, να σε μαζί της τώρα στο ίδιο σπίτι, τι λέμε? Πέφτω να κοιμηθώ και δεν ξέρω αν θα ξημερωθώ. Ακούω τρίξιμο στο διάδρομο και πάει η ψυχή μου στην κούλουρη. Μωρέ, μήπως να την κλειδώνετε τα βράδια στο δωμάτιό της? Τι λες καλέ,
Τότε είναι που θα αγριέψει και δεν μας λένε τίποτα. Αχνία Ασπασία μου, μην την αγριεύετε να χαρείτε. Πολύ θέλει ο άνθρωπος, νομίζεις. Μόρ, δεν τα βλέπω εγώ στις ειδήσεις. Μια χαρά άνθρωποι. Με ροκαματιάρδες, νοικοκυρέοι. Και έρχεται κακιά στιγμή. Και τα βλέπουν όλα κόκκινα. Και σου λέει, δεν είχαν δώσει ποτέ δικαιώματα στη γειτονιά. Καλέ, έτσι είναι αυτή, δεν του πιάνει το μάτι σου. Ο ψιλιθετής το εργάλειο, καλέ. Τις προάλλες γυρνάει σπίτι, τρώει του σκασμού και πάνω στη χώνεψη, βουτάει την καραμπίνα και πάρ του κάτω όλου. Κουνιάδος, γυναίκα, πεθερός, ακόμη και μια θεία γρουσούζα που είχε πάει εκεί για επίσκεψη. Αμ' ο άλλος, νιόπαντρος 2,5 μήνες, την έπνιξε με το καλώδιο του πορτατίφ. Γι' αυτό κι εγώ προτιμώ τα φωτιστικά τείχου. Τι έπαθες, Ασπασία μου, τι έπαθες. Αμάν, κάτι ακούω, μου φαίνεται έρχεται. Έλα, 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 κλείσε τώρα, η Παναγιά μαζί σας, μόνο αυτό σου λέω. Όχι, λάθος, λάθος. Ναι, όχι, όχι, δεν είναι εδώ το τηλεραντεβού. Ποιος είναι, Λάθος, λάθος. Άμα ξαναπάρει, άσε να το σκώσω εγώ. Όχι, δεν θα ξαναπάρει, αποκλείεται. Κάτι τέτοιο μου ανάβουν τα λαμπάκια εμένα. Γιατί βρε Χριστίνα μου, δεν χρειάζεται εσύ να ταράζεις και αυτές τις αηδίες. Μου τη δίνει, κατάλαβες, ο κάθε ηλίθιος. Να τον βουτήξεις, να τον... Λοιπόν, πώς νιώθεις μετά από 5 συναντήσεις. Πώς δεν νιώθω, κανονικά. Έτσι, αλλιώς εγώ δεν είμαι άρρωστη. Αυτά τα είπαμε. Υπάρχει όμως κάτι που δεν το έχουμε κουβεντιάσει ακόμα. Πώς, γιατρέ, όλα τα έχουμε κουβεντιάσει, γιατί το λέτε αυτό? Πρώτα απ' όλα νομίζω ότι γνωριζόμαστε αρκετά καλά, ώστε να με λες Πέτρο και να μου μιλάς τον Ενικό. Εντάξει. Τι θες να κουβεντιάσουμε? Χριστίνα, πώς σκέφτεσαι το μέλλον σου? Το μέλλον μου? Θέλω με τα μάτια της φαντασίας σου να δεις μια εικόνα από το μέλλον σου και να μου την περιγράψεις. Μάλιστα. Τα βλέπω. Στη μεγάλη 18. 19. Ω, δεν παίζω. Κάτι έκανες και συγχύστηκες για να σ' ανέβει. Ποντάρουμε στη μικρή πίεση. Παίζω τα λασίξ μου. Η ρισκάλη, γέρο μου, μη ρισκάλη. Έχω ρέντα γυναίκα. Φέρε από μέσα τα ανταλάτ. Η Χριστίνα δεν είναι ακόμη. Όχι, καλέ, τι έπαθες έτσι ξαφνικά? Έχουμε προβλήματα κάτω. Χάλασε η μηχανή πολιτοποίηση. Χαμός γίνεται. Και ήρθες τώρα εσύ να πεις στη Χριστίνα αυτό το πράγμα? Δεν πρέπει να ξέρει. Όχι, βρε Λουκά μου, όχι, βρε μάνα μου, μην μου το κάνεις. Αυτό θα μας καταστρέψεις όλους. Μα τι λες τώρα κι εσύ? Κοίταξε, Λουκά, η Χριστίνα έχει προβλήματα στο μυαλό της. Δεν μπορούμε τώρα να τις φορτώνουμε κι άλλα. Μα καλά, τώρα σοβαρολογίζεις να πω στη Χριστίνα τέτοιο πράγμα. Όχι, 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 βρε Λουκά μου, όχι, βρε αγάπη μου, να χαρίσω ό,τι αγαπάς. Να κατέβω εγώ. Εγώ θέλεις να τις πολιτοποιήσω εγώ τις ντομάτες, εντάξει? Γιατί, παιδάκι μου, τι συμβαίνει? Κάτσε. Μα είμαι για να κάτσω τώρα. Κάτσε τώρα που σου λέω. Κάτσε που σου λέω. Και τώρα θα σου πω κάτι που δεν ξέρεις. Πάει σε ψυχολόγο? Ναι, εδώ και μια εβδομάδα. Τα πρωινά κρυφά από όλους. Και πού το μάθατε? Η γιαγιά δεν καταλαβαίνεις, δεν της ξεφεύγει τίποτα. Μην το λες, λογικά της ξεφεύγει. Α, η γιαγιά έχει μύτη. Μάλιστα, και τι πάει να κάνει στον ψυχολόγο? Ξέρω κι εγώ. Μου φαίνεται τα έχει παίξει. Τα έχει παίξει. Μάλιστα, λοιπόν, καλά μου τα λες μια άλλη φορά. Εγώ τώρα πρέπει να πάω στο εργοστάσιο, έτσι, άντε, για. Γιατί, αφού δεν δουλεύει σήμερα? Δεν δουλεύω, αλλά πρέπει οπωσδήποτε, έχω αφήσει κάτι εκκρεμότητες και. Φιλιά, γεια, έτσι. Για. Φίλια, γεια. Καλημέρα. Α, ό,τι πείτε. Καλή ή καλή. Καφεδάκι? Όχι, όχι, δεν θέλω καφέ. Με πειράζει τα νεύρα τελευταίο καφέ. Α, όχι, μα σας πειράζει τα νεύρα. Πα, δεν το συζητάμε, να τον κόψετε. Φέρε με τις πρωινές εφημερίδες. Δεν γράφουνε τίποτα, τις είδα από το πρωί. Φέρε με τις εφημερίδες, θέλω να δω το χρηματιστήριο. Α, πολύ καλά νέα έχουμε από το χρηματιστήριο. Μία τρομερή άνοδος. Μα πώς έτσι ξαφνικά? Ένα μυστήριο πράγμα. Σου λέει ήρθε η δραχμή και τσάκισε το δολάριο. Τέλος πανάτε, φέρτε τώρα. Τι άλλο θέλετε να δείτε? Θέλω να δω τα αθλητικά. Τα αθλητικά? Ναι, θέλω να δω πώς ήρθε η ΑΕΚ. Εσείς πόσο θέλετε να έρθει? Δεν μου λες να δουλεύεις, λες να μου τραμώ. Μα για το καλό σας το κάνω. Τι θέλετε τώρα τις ρημάδες στις εφημερίδες, όλο δυσάρεστα γράφουνε. Να με κι εγώ. Έλα σε σένα και μου κάτσε. Φύγε εσύ να μην σε βλέπω. Καλά, μαύρα μάτια κάναμε να σε δούμε. Άστα, σάσα μου, τρέχω και δεν φτάνω. Ξυπνάω από τα ξημερώματα. Να πάω στο γιατρό να προλάβω να έρθω εδώ μετά να κάνω τις δουλειές μου. Δεν μου λες, τόσο καιρό τώρα δεν σου έχει πει τι θα κάνεις με το θέμα του Αντώνη. Μου έχει πει. Μου έχει πει, ξέρεις, δεν είναι κάτι. Το ψάχνει κι αυτός, ας πούμε. Δεν είναι. Το ψάχνει. Του έχει πει για τον Αντώνη, δεν του έχει πει? Πώς του έχω πει?
Τώρα κοίταξε, δεν έχω ας πούμε μέσες άκρες, ξέρεις, δεν είναι κάτι το πολύ... Τι ακριβώς του έχεις πει, Χριστίνα? Όχι, εσάς, τώρα τι ακριβώς, που δεν θυμάμαι, άσε με τώρα, έχω δουλειά. Καλά. Κοίταξε, Πέτρο, υπάρχει κάτι που δεν σου το έχω πει. Θα μου τα πεις όλα, σιγά σιγά. Όχι, αυτό είναι βασικό, αυτό είναι η πηγή όλων των προβλημάτων. Μα την πηγή των προβλημάτων σου την ξέρουμε. Και ποια είναι? Είναι η μοναξιά. Είναι η έλλειψη συντρόφου. Όχι, είναι ακριβώς το αντίθετο. Δεν σε καταλαβαίνω. Είναι κάτι για το οποίο δεν σου έχω μιλήσει. Δεν θέλεις να μου μιλήσεις? Όχι, θέλω, αλλά ντρέπομαι. Χριστίνα μου, αν ήξερες τι έχω ακούσει εδώ μέσα, τίποτα δεν με σοκάρει πια. Είσαι σίγουρος? Σίγουρος. Φαντάσου είχα μια πελάτσα που νόμιζε πως την καταδίωκαν μύγες. Όχι, εγώ με τις μύγες θα πάω καλά. Δεν είναι τέτοιο είδος το πρόβλημά μου. Είμαι έτοιμος να ακούσω το οτιδήποτε. Εγώ πάντως σε προειδοποίησα. Σ' ακούω. Με το φίλο της κόρης σου, ε. Σοκαρίστηκες πολύ? Όχι, καθόλου. Έχω ακούσει και πολύ χειρότερα. Σαν τι δηλαδή? Δεν ξέρω. Δεν μου έρχονται αυτή τη στιγμή. Συγγνώμη, Πέτρο, αλλά έπρεπε να σου πω την αλήθεια. Πολύ καλά έκανες. Τι θες εσύ εδώ? Τι συμβαίνει, κάτι άμαθα και... Ανησύχησες? Δεν μου λες? Είναι αλήθεια, πας σε ψυχίατρο? Δεν είναι τίποτα σοβαρό. Μπορούμε να βρεθούμε κάποια στιγμή αύριο? Αύριο μπαίνω στο Δαφνί. Τι λες, αγάπη μου? Τέλος πάντων, πώς με είπες? Καλημέρα, Πέτρο. Καλημέρα, Χριστίνα. Κάψε. Άντε, θα καθίσω, είμαι πάρα πολύ βιαστική. Όχι, κάθισε, έχω να σου μιλήσω. Καμιά άλλη φορά. Τώρα ήρθα να σε εξοφλήσω και να φύγω. Θα ξανάρθεις. Κοίταξε, γιατρέ, θέλω να πω, Πέτρο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα όσα έκανες για μένα, αλλά... Χριστίνα, αυτό που θέλω να σου πω είναι ότι... χρειάζεσαι έναν άντρα. Ναι, ακριβώς από αυτού ήθελα να σου μιλήσω, ξέρεις. Συνέβη κάτι χτες. Τι συνέβη? Καλώς όρισες, έρωτα, με τα κρίνα στα χέρια.